Μπράβο, Χαρατζάρη, το πιες. Έτσι ρωτούν για να πελατεί. Αφού σου είπαμε πήρε. Πάτα το να παίρνει. Πόνο εδώ το έχεις, ρε. Διάφια, έτσι δεν μου πες να λέω, βρε. Θα τον σκοτώ. Ρε εσύ, δεν σου είπα να λες αχ σκέτο, να το λες τραβηχτό. Με παράπονο, τραβηχτό. Τραβηχτό, ναι. Εντάξει, πεθαμένος είναι. Δεν πήγες στον οδοντίατρο. Τραβηχτό, μάλιστα. Σαν μηχανάκι κάτι, ρε. Τι είσαι, Βέσπα στον ανήφορο. Τραβηχτό δεν μου πες. Αχ, μαντούλα. Ρε σιγά, Τζατζαράκο, κοίταξε. Απ' τη Σμύρνη δεν είσαι. Βεβαίως πάπου προς πάπου. Σμυρνέικο να το πιάσεις. Τώρα το κατάλαβα. Θες Σμυρνέικο. Μπράβο, έτσι κάτω. Έτσι, μπράβο. Κάνα Σμυρνέικο κλάμα. Σμυρνέικο, έτσι. Καραγιώση μου. Καραγιώσaki μου. Ωραία μη με μαλώνεις μάνα μη με τι λες σου παπάνω μωρέ να πιάσεις. Γιατί, κοίτα τι ρε με παράπονο μινόρε. Μινόρε. Έλα πέσε κάτω, μινόρε, ορίστε. Άμα νεράκι πιάσαμε. Γιατί να το γυρίσουμε σε μπέκικο, να σπάσουμε κανένα πιάτο. Τι θες από μένα, ρε. Άντε φύγε, ρε. Δεν κάνει. Πήγαινε στη γειτονιά και πες πέθανε ο Καραγιώσης και θα τα βρω εγώ από τη γυναίκα μου. Άντε πάω. Άντε, καλή επιτυχία. Το καλό. Φεύγω. Ναι, σε είδα. Να προσέχεις. Να, εντάξει. Άντε, γεια. Τράβα, ρε. Πάω και ορδό είσαι. Αγλαία. Πού είσαι. Τι είναι χρυσέ μου. Τι είναι περιστέρι μου. Έλα εδώ κουρούνα μου. Τι θέλεις. Με κυνηγάει ο Πασάς. Καλά να πάθεις όλο παγαποτιές κάνεις και θα μ' αφήσεις και εμέναν έτσι στον δρόμο. Τι θα γίνουμε να μας σε πάνε φυλακή. Μη φωνάζεις. Δεν θέλω κι εγώ να πάω στο κομμωτήριο να φτιάξω τα μαλλιά μου. Δεν θέλω να πάω ένα καινούριο φουστάνι, ένα καινούριο ζευγάρι παπούτσα, μια καινούργια ποδιά. Να με δούνε και εμένα οι γειτόνες σε διάφορα που χειρι. Στάσου μωρέ, τι φωνάζεις. Τι θέλεις. Καινούριο φουστάνι. Ωραία. Την άλλη Κυριακή. Πού είναι τα μαγαζιά κλειστά. Θα σε πάω να σου ψωνίσω. Μέχρι τότε πρέπει να με κλαις. Να σε κλαίω. Ναι. Να με κλαις γιατί ο Πασάς άμα με δει πεθαμένο θα σκίσει τα εντάλματα που με κυνηγάνε. Καλή είναι δυνατόν να σε κλαίω ζωντανόν άνθρωπο. Άντε ρε Αγλαία, ξεμπέρδευε εκεί κλαίγε. Άντε πια. Κλαις με το παραμικρό σήμερα δεν μπορεί να με κλάψεις. Άντε. Αχ Θεέ μου. Να είδες τι ωραία το πιες. Μπράβο. Μπράβο. Αχ Παναγία μου. Μπράβο ρε γυναίκα. Δεν περνάει ένα λεωφορείο να τον κόψει να ησυχάσουμε. Επιτρέψει καθόλου. Έλα μέσα. Έλα μέσα. Πού είσαι. Τι είναι. Έλα εδώ. Τι να πατώ μου. Έλα εδώ. Ζούρας. Τι είναι. Θέλω να με κλαις. Γιατί. Για να πιστέψει ο Πασάς ότι είμαι πεθαμένος να σκίσει τα εντάλματα που με κυνηγάνε. Ωραίο κόλπο. Εσύ το σκέφτηκες. Αμέ. Από μένα πήρες. Αυτό είναι. Αν πάρεις ποδήλατο. Ορίστε. Από μένα πήρε. Άμα σου πάρω και ποδήλατο. Και σαλάμι. Και σαλάμι δε. Και αυγά. Ναι μωρέ. Άντε πες. Πατέρα μου, κατέβα από την κοιλιά μου ρε θα με σκάσεις. Μαμάκο μου κάτσε ρε. Ω πατέρα μου. Μη φτύνεις ρε παιδάκι μου και με κάνεις μουσκεμα. Ω πατέρα μου. Πατέρα μου. Που κάνεις τον πεθαμένο και κοροϊδεύεις την κοινωνία. Θα σε πνίξω, έλα εδώ. Ο Πασάς. Ω, τον πατέρα μου. Τι σημαίνει μικρέ και φωνάζεις μες στη μέση του δρόμου. Πέθανε ο πατέρα μου κύριε. Ουλά. Αλλάχ και μοιραλάχ. Πέθανε. Ναι. Πότε. Είναι κάμια ώρα. Πώς πέθανε παιδί μου. Μου λέει παιδάκι μου φέρνουν ένα ποτήρι νερό γιατί μου φέραν το χαράτσι από την εφορία και έπεσε ξερός και ψώσει. Του καημένου. Πώς το λένε, Καραγιώζη. Πασά μου. Είναι ο άνθρωπος που κυνηγούσαμε. Τον καημένο. Δεν ήτανε το γραφτό του να τον συλλάβουμε να πάει φυλακή. Εξέφυγε με άλλο τρόπο. Όχι και δεν έχουμε λεφτά για την κηδεία. Μπράβο παιδάκι. Μη σε νοιάζει μικρέ. Υπάρχει ένας νόμος που λέει ότι όταν πεθάνει ο πατέρας και έχει ανήλικα παιδιά,
του δίνουμε 10 λίρες οικονομική ενίσχυση για το κάθε ορφανό. Πόσα αδέρφια έχεις? 12. 12, κόψε ρε, θα μας δίνουνε. 10, κόψε ρε εσύ. 8, κόψε μωρέ. Σταμάτα ρε, κόψε και κόψε σε λίγο, του χρωστάμε κιόλας. Έχω 12 αδέρφια και ένας εγώ 13. Πολύ ωραία. Σου δίνω λοιπόν 10 λίρες μπροστά. Ευχαριστώ κύριε τέτοια μου, δεν μου δίνεις και 10 λίρες πίσω. Ορίστε. Ευχαριστώ πολύ. Και θα στείλω την νεκροφόρα του Σεραγίου να τον παραλάβει. Ζωντανό θα σε τάψουν κακομοίρι. Τα συλληπιτήριά μου στην κύρα. Να είσαι καλά κύριε τέτοια μου. Να είσαι καλά. Κύριε Ταχύρ, πηγαίνετε να σκίσετε τα εντάλματα του Καραγκεζόπουλου. Προσβάλλουν τη μνήμη του νεκρού. Μάλιστα, μάλιστα πασά. Τι έγινε? Πότε οικονομήσαμε? Για να δω. Λεφτά. Ωρε μανούλα μου, σαν λεφτά είναι ρε. Για κάτσε να βάλω στην τσέπη, πάρε και εσύ. Τι να κάνω παπάκο? Πήγαινε γρήγορα να πληρώσεις το μανάβι, το χασάπι, το μπακάλι, το φούρναρι, το ψιλικατζί και το σπίτι τον οικοκύρη. Και να αγοράσεις, τι να αγοράσω, να κάνουμε και φτερές, όχι ρε. Πάρε να τσουβάλει φασόλια, πάρε καρότα, πατάτες, Έλληνα, κρεμμύδια, να κάνουμε φασουλάδα. Ωρε Παναβία μου, τι και πού είσαι? Δεν πας και στο καφενείο να πεις ότι πέθανα, πας και βγάλουμε κανένα φράγκο παραπάνω. Απάω παπάκο μου. Ωρε μανούλα μου, ωραία επιχείρηση. Μπράβο. Αγλαία, είσαι τρελός. Καλά βρε τον Πασά, τον κορόιδεψες. Θα κοροϊδέψεις και την γειτονιά. Μια ζωή δανείζω και δεν μου τα γυρίζουνε. Τώρα ήρθε η ώρα να τα πάρω πίσω με κόπο. Εσύ θα είσαι εδώ η χείρα του νεκρού. Αχ, θα τρελαθώ. Μανά, τι είναι βρε? Είπα σε όλο τον κόσμο ότι ψόφισε ο πατέρας. Ντροπή σου. Και έρχονται να τον εκλάψουνε. Έλα με σας βάλω λίγο αλεύρι στη μούρη βρε, μην είσαι έτσι κόκκινος. Κάτσε να ξαπλάρω εγώ εδώ. Αγλαία, το νου σου και σκούπιζε με, δεν υδρώνει ο πεθαμένος. Κάτσε να βρω κι εγώ κάτι να ρίξω απάνω μου. Ρίξω το τηγάνι, άντεξω παιδί.